Λοιπόν, μετά από το I/O Protection Bitmap, το οποίο περιγράψαμε την προηγούμενη ώρα και σας έδωσα και ένα πρακτικό παράδειγμα του πώς μπορεί να χειριστεί το σύστημα έναν τέτοιο πίνακα για τον έλεγχο της προσπέλασης σε I/O διευθύνσεις. Οι τελευταίες διαφάνειες αφορούν κάποια πιο προχωρημένα θέματα αρχιτεκτονικής που ήρθαν σε συνέχεια του Pentium Pro ουσιαστικά. Εκείνο το μοντέλο ακολούθησαν οι αρχιτεκτονικές οι οποίες θα σας περιγράψω τώρα. Ας πούμε, η Net Burst αρχιτεκτονική της Intel, όπως βλέπετε σε αυτό το πολύ γενικό block διάγραμμα, ένα βασικό χαρακτηριστικό που διαφοροποιεί από όσα λέγαμε πριν, είναι ότι υπάρχει προαιρετικά και τρίτο επίπεδο μνήμης cache. Άρα καταλαβαίνετε ότι αν σας ζητήσω την ιεραρχία της μνήμης που ακολουθείτε για να βρεθεί, ας πούμε, μία εντολή στη Net Burst αρχιτεκτονική, μπορεί να πείτε ότι ο επεξεργαστής ψάχνει πρώτα, έτσι όπως φαίνεται εδώ, φαίνεται σαν να είναι το second level το πιο γρήγορο απ' όλα. Αυτό είναι που δίνει τις εντολές και τα δεδομένα στον επεξεργαστή. Το Fetch Decode Unit που φέρνει την εντολή, την αποκωδικοποιεί, το Trade Cache Microcode το οποίο ψάχνει να βρει μέσα στην cache τις επόμενες εντολές που θα έρθουν κλπ. Και υπάρχουν και άλλα κομμάτια που τα είδαμε όταν περιγράφαμε τα block από τα οποία αποτελείται ένας επεξεργαστής. Ας πούμε, η πρόβλεψη διακλαδώσεων, για να ξέρει το σύστημα από πού με μεγαλύτερη πιθανότητα θα έρθουν οι έγκυρες εντολές κατά την εκτέλεση ενός κώδικα. Ένα block που ελέγχει την εκτός σειράς εκτέλεση εντολών κλπ. Και βέβαια όταν τελειώνουν οι εντολές που μπορούν να εκτελεστούν οι μικρολειτουργίες τους και εκτός σειράς, υπάρχει μονάδα απόσυρσης που συναρμολογεί τις έτοιμες εντολές που έχει τελειώσει η εκτέλεσή τους και τις βάζει ότι τελείωσε η λειτουργία τους. Το second level cache λοιπόν και το first level cache είναι αυτά εδώ. Υπάρχει και το τρίτο επίπεδο που είναι προαιρετικό. Και από το τρίτο επίπεδο και πάνω πάμε στην εξωτερική μνήμη. Έκανα ένα λάθος πριν. Είπα ότι το δεύτερο είναι πιο γρήγορο και το πρώτο είναι πιο αργό. Όχι. Το πρώτο είναι πιο γρήγορο. Αυτό θα επιμείνω λίγο εδώ και θα αποκωδικοποιήσουμε λίγο για να συνδέσουμε και με προηγούμενα κεφάλαια και ενότητες τι σημαίνει το 8-way που έχουμε στο ένα block και το 4-way που έχουμε στο άλλο block. Σας θυμίζω ότι για τη μνήμη cache, για την κρυφή μνήμη ενός υπολογιστή, έχουμε τρεις τρόπους απεικόνησης. Απεικόνησης ποιου πράγματος? Για να θυμηθούμε λίγο από τη θεωρία της λανθάνουσας μνήμης, πώς αυτή δομείται. Θα κάνω ένα επίπεδο μνήμης cache μόνο και μία κύρια μνήμη, που βέβαια θα μπορούσαν να είναι ένα επίπεδο ψηλότερα και να ήταν δύο επίπεδα μνήμης cache στην πραγματικότητα. Ας πούμε λοιπόν ότι έχουμε ένα επίπεδο μνήμης cache και εδώ η main memory και αυτά εδώ είναι τα frames, τα πλαίσια. Αντίστοιχα πλαίσια έχει και η κρυφή μνήμη. Είχαμε πει λοιπόν ότι μία μέθοδος αντιστοίχησης πλαισίων κύριας μνήμης σε κρυφή μνήμη είναι η μονοσήμαντη, direct mapping. Μονοσήμαντη. Στη μονοσήμαντη δεν χρειάζεται να προβληματιστούμε πολύ, όχι εμείς το σύστημα δηλαδή, ας πούμε αυτό το πλαίσιο με ποιο από τα 4 της μνήμης cache αντιστοιχεί. Υπάρχει μόνο ένα που αντιστοιχεί και δεν υπάρχουν πολλές επιλογές. Αυτό εδώ σε ποιο θα πάει. Πώς γίνεται αυτό? Συνήθως παίρνουμε την πράξη μόντιουλο. Αριθμούμε τα πλαίσια 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 κλπ. Και στον αριθμό του πλαισίου κάνουμε μόντιουλο με το πλήθος
των αντίστοιχων πλαισίων που χωράει η CAS, που εδώ είναι 4. Ο 0 μόντουλο 4 μου κάνει 0. Τι σημαίνει 0 μόντουλο 4? Ότι 0 δια 4 και παίρνω το υπόλοιπο της διαίρεσης. Το 4 στο 0 πάει 0 φορές, 0 επί 4, 0, από 0, 0. Να το 0. Το 1 πάει 1. 1 δια 4, το 4 πάει 0 φορές στο 1, 0 επί 4, 0, από 1, 1. Το υπόλοιπο της διαίρεσης είναι το 1. Ομοίως και εδώ το 2, το 3. Μόλις πάμε στο 4, έχουμε 4 δια 4, μία φορά χωράει το 4 στο 4 και υπόλοιπο βγαίνει 0. Άρα εδώ ξαναρχίζει πάλι να μετράει από την αρχή αν κάνετε τις διαιρέσεις. Άρα ξέρω κατευθείαν ότι το 5, αν χρειαστεί να το πάω στην μνήμη CAS, θα πάει αποκλειστικά στο νούμερο 1. 0, 1, 2, 3. Αυτό εδώ θα πάει αποκλειστικά στο 1, αυτό στο 2, αυτό στο 3, αυτό εδώ. Αυτό πήγαινε εδώ, αυτό πήγαινε εδώ, αυτό πήγαινε εδώ, αυτό πήγαινε εδώ. Ορίστε τι σημαίνει μονοσήμαντη απεικόνηση, direct mapping. Αυτός είναι ο πιο εύκολος αλλά και ο πιο γρήγορος τρόπος να υλοποιηθεί η μνήμη CAS. Γιατί το σύστημα δεν χρειάζεται να ψάξει να βρει ποιο πλαίσιο είναι ελεύθερο ή κάτι. Ξέρει ότι αυτό αντιστοιχεί σε αυτό, τελείωσε, αυτό θα αντικαταστήσω, γίνεται γρήγορα η όλη διαδικασία. Ο άλλος ακραίος τρόπος είναι το full mapping, η πλήρη απεικόνηση, που σημαίνει ότι ένα πλαίσιο της κύριας μνήμης μπορεί να πάει σε οποιοδήποτε της κρυφής μνήμης. Όμως τότε, για να βρεις ποιο από τα 4 θα αντικατασταθεί, πρέπει να εφαρμόσεις αλγορίθμους όπως FIFO ή Least Recently Used που είχαμε δει στην ενότητα για τη μνήμη CAS και προσέξτε, είναι καθαρά θέμα που μπαίνουν αυτά, έτσι. Αυτή η μέθοδη που σας περιγράφω τώρα σαν επανάληψη. Είναι όμως πιο αργή η μέθοδος αυτή. Μπορεί να είναι πιο ευέλικτη, αλλά είναι πιο αργή ως προς τον χρόνο αντικατάστασης. Γιατί πρέπει για να διαλέξεις ποιο θα αντικαταστήσεις, για να φέρεις ας πούμε ένα πλαίσιο της κύριας μνήμης, να τρέξεις πρώτα τον αλγόριθμο LRU ή FIFO για να διαλέξεις αυτό εδώ. Και επειδή ο αλγόριθμος στο full mapping θα τρέξει για όλα τα πλαίσια της κρυφής μνήμης, ο full mapping κατά αυτή την έννοια είναι πιο αργός από όλους. Ο μεσαίος τρόπος είναι όπως το είχαμε πει, ο αγγλικός τίτλος είναι K-Way Associative CAS. Μνήμη συσχέτισης κάπα τρόπων. Τι κάνει αυτός? Λέει, δεν είναι μόνο ένα το πλαίσιο που μπορεί να αντικαταστήσει ένα αντίστοιχο της κύριας μνήμης, ούτε όμως και όλα της κύριας μνήμης. Ένα μπορεί να παίξει μεταξύ κάπα πλαισίων της μνήμης CAS, που το κάπα δεν είναι ένας πάρα πολύ μεγάλος αριθμός, είναι λίγο μετρημένο. Να το κάπα, παιδιά, εδώ. Σε αυτή τη μνήμη CAS το κάπα είναι 8 και σε αυτή τη μνήμη CAS το κάπα είναι 4. Και γιατί είπα ότι η level 1 είναι η πιο γρήγορη από τη level 2? Γιατί όταν έχει να αντικαταστήσει κάτι στο level 1 από το level 2, στο level 1 για να βρεθεί ποιο είναι το κατάλληλο πλαίσιο, ψάχνει μεταξύ 4 και όχι μεταξύ 8. Το να ψάξεις μεταξύ 4 ποιο είναι το πιο κατάλληλο, είτε με LRU είτε με FIFO, είναι πιο γρήγορο από το να ψάξεις μεταξύ 8 πραγμάτων. Γι' αυτό πράγματι η level 1 CAS είναι πιο γρήγορη από τη level 2 που έχει 8 πλαίσια που πρέπει να ψαχτούν. Και με τη σειρά της η level 2 είναι πιο αργή, είναι πιο γρήγορη μάλλον από τη level 3. Αυτό ήθελα έτσι για να σας θυμίσω λίγο με αφορμή αυτό που βλέπουμε στον πίνακα και τους 3 τρόπους αντιστοίχησης πλαισίων στις κρυφές μνήμες, το direct mapping, το full mapping και το K-way associative. Οπότε μπορώ τώρα να προχωρήσω σε κάποια άλλα γενικότερα ζητήματα. Εντάξει, εδώ απαριθμούνται κάποια θέματα, όπως το ότι στη NetBurst αρχιτεκτονική η αριθμητική και λογική μονάδα τρέχει με ταχύτητα διπλάσια από το ρολόι, που σημαίνει ότι σε κάθε ρολόι η ALU μπορεί να ολοκληρώνει 2 αριθμητικές συλλογικές πράξεις.
οι βασικές ακέραιες εντολές δρομολογούνται στο μισό ρολόι. Αυτό σημαίνει ότι και η ανωδική ακμή του ρολογιού και η καθοδική ακμή του ρολογιού είναι χρήσιμες και κάνουν από μία πράξη κάθε μία στην πραγματικότητα. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο έχουμε πιο γρήγορο ρυθμό ολοκλήρωσης, αυτό ονομάζεται throughput, και καλύτερη καθυστέρηση, χρόνο δηλαδή που μεσολαβεί από το πότε θα αρχίσει η εντολή μέχρι πότε θα ολοκληρωθεί. Επίσης, μια βελτίωση της net burst αρχιτεκτονικής είναι ότι τα στάδια του pipeline της διοχέτευσης είναι περισσότερα τώρα, χωρίζονται σε μικρότερες λειτουργίες δηλαδή οι εντολές για να γίνουν. Υπάρχει δυναμική εκτέλεση με προκαταβολική εκτέλεση μέχρι και 126 εντολών, φανταστείτε παιδιά. Δηλαδή από την τρέχουσα θέση που είναι το πρόγραμμά μου, το σύστημα εντολές που δεν εξαρτώνται από προηγούμενες, αλλά είναι μπροστά σε εκτέλεση, αν έχει χρόνο, μπορεί να τις εκτελέσει νωρίτερα, μέχρι 126 εντολές νωρίτερα. Επίσης, μπορούμε να έχουμε μέχρι 48 φορτώσεις και αποθηκεύσεις από το pipeline. Βελτιωμένη επίσης πρόβλεψη διακλαδώσεων, γιατί ο πίνακας που αποθηκεύονται οι επόμενες εντολές έχει επεκταθεί στα 4K. 4.096 θέσεις έχει. Άρα, όσο πιο μεγάλος είναι αυτός ο πίνακας, τόσο πιο μπροστά μπορείς να δεις για να καταλάβεις που κλείνουν οι βρόγχοι σου. Γιατί αν κοιτάς μόνο τις πολύ άμεσες εντολές, μπορεί να μην μπορεί να δεις ένας βρόχος που ξεκινάει τώρα πόσο μακριά κλείνει. Ή προς τα πίσω μπορεί να το δεις αυτό. Ότι είμαι στην τρέχουσα εντολή και κοιτάω τις πίσω εντολές να δω που άρχιζε ο βρόγχος. Αν όμως ο βρόγχος άρχιζε πολύ νωρίτερα και δεν χωράει να είναι οι εντολές και αρχής του βρόγχου και τέλους του βρόγχου και όλες οι ενδιάμεσες μέσα στον πίνακα πρόβλεψης διακλαδώσεων, τότε δεν μπορεί να το εκμεταλλευτείς αυτό το πράγμα και δεν ξέρεις τελικά πόσο μπροστά θα πρέπει να γυρίσεις, από πού να πάρεις εντολές, ανάλογα με το πώς θα εξελιχθεί το μονοπάτι εκτέλεσης. Επίσης, και η λανθάνουσα μνήμη, η κρυφή μνήμη είναι βελτιωμένη, αφού μπορούμε να διαβάσουμε μέχρι 64 byte με ένα διάβασμα. Ένα πολύ μεγάλο αριθμό δεδομένων με ένα μόνο διάβασμα. Στη Level 1 ιχνηλατείται η εκτέλεση των εντολών με το σύστημα Advanced Execution Trace Cache. Αυτό που είπαμε πριν. Η ιχνηλάτηση του να μπορούμε να καταλάβουμε τη ροή του προγράμματος, από ποιες διακλαδώσεις πέρασε, προς ποια κατεύθυνση πήγε, για να μπορούμε να προβλέψουμε καλύτερα το τι γίνεται μετά. Έτσι λοιπόν μπορεί να ελαχιστοποιηθεί το latency και να εκτελούνται τα τμήματα μιας εντολής από μια γραμμή εκτέλεσης. Βελτιωμένη διασύνδεση με τον εξωτερικό διάβλο. Η ταχύτητα επικοινωνίας με εξωτερικό διάβλο του επεξεργαστή σε αυτό το μοντέλο έφτανε τα 8,5 GB το δευτερόλεπτο. Να φέρει δηλαδή δεδομένα με τέτοιο ρυθμό. Επιπλέον, υπήρχαν έξτρα καταχωρητές γενικής χρήσης και ειδικής χρήσης, πέρα από αυτούς που είδαμε πριν από μερικά μαθήματα. Το τελευταίο, οι SIMD επεκτάσεις, είναι κάτι που θα ήθελα λίγο παραπάνω να σταθούμε για να καταλάβουμε. Τα αρχικά της λέξης SIMD είναι Single Instruction Multiple Data. Και τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Σημαίνει ότι μία εντολή δεν εφαρμόζεται μόνο σε ένα ζευγάρι ορισμάτων, για παράδειγμα, αλλά εφαρμόζεται σε πολλά ζευγάρια ορισμάτων. Με άλλα λόγια, μπορεί να πάρει ένα διάνυσμα ορισμάτων, να κάνει την πράξη αυτή με ένα άλλο διάνυσμα ορισμάτων και να βγάλει ένα διάνυσμα σαν αποτέλεσμα. Αυτό το φανταστείτε και από τα μαθηματικά σας, έτσι. Δηλαδή, άλλο είναι να κάνεις μία πράξη, να πεις α0 και β0 μου κάνει c0, και να θες να κάνεις τις αντίστοιχες πράξεις α1 και β1 ίσον c1, μέχρι α νη πλην 1 συν β νη πλην 1 ίσον c νη πλην 1 και όλες τις ενδιάμεσες. Αν έχεις εντολές που μπορούν να κάνουν μόνο απλή πρόσθεση, προφανώς θα χρειαστείς μη εντολές πρόσθεσης. Εδώ λοιπόν μπορεί να πεις ότι έχω ένα string με τα α0, α1
α νη πλην 1, το α, ένα b με τα b0, b1, b νη πλην 1 και το αποτέλεσμα c θα είναι τα c0, c1 μέχρι τα c νη πλην 1. Και τελικά η εντολή σου να είναι πρόσθεσε α με το β και πήγαινε το στο c. Το γράψω από εδώ. Άρα καταλαβαίνεις ότι με μία εντολή εκτελείς και τις νη πράξεις ταυτόχρονα. Γιατί εφαρμόζεται όχι σε ζευγάρι ορισμάτων, αλλά σε ζευγάρι διανυσμάτων. Και γίνονται όλες οι προσθέσεις μαζί. Single instruction, μια εντολή, μια πράξη, multiple data όμως. Η απλή πράξη αυτή εδώ θα την έκανε ένας επεξεργαστής που υποστηρίζει μόνο single instruction, single data, SISD. Υπάρχουν και άλλοι συνδυασμοί. Ναι. Υπάρχει ο MIMD. Multiple instruction, multiple data ταυτόχρονα βέβαια, έτσι. Που σημαίνει παράλληλη επεξεργασία ουσιαστικά. Πολλές εντολές ταυτόχρονα και κάθε εντολή με πολλά ορίσματα. Multiple in, multiple data. MISD υπάρχει. Ναι, θα μπορούσαμε να πούμε ότι σε έναν πολυπύρινο επεξεργαστή που τρέχουν πολλές εντολές, αλλά κάθε εντολή από τις πολλές τρέχει με ένα όρισμα μόνο ταυτόχρονα, ότι τρέχει σαν MISD σε αυτή την περίπτωση. Εν πάση περιπτώσει, ο Pentium Pro δεν ήταν πολύ επεξεργαστικοί πυρήνες, επομένως single instruction μπορούσαμε να έχουμε, εκτός βέβαια και αν θεωρήσουμε ότι τα παράλληλα μονοπάτια που είχαμε στην εκτέλεση κάνουν αυτή τη δουλειά. Οπότε κατά αυτή την έννοια μπορεί να έχουμε και MIMD, αλλά πάντως διαφημίζονταν ότι υποστήριζε SIMD επεκτάσεις. Και τι θέλουμε τώρα σε αυτή την περίπτωση. Τα α και τα b που είναι τα ορίσματά μας, αλλά και το c που είναι το αποτέλεσμα, να δούμε πρώτα απ' όλα τι διαστάσεις έχουν οι αριθμοί αυτοί. Είναι 8-bit που πρέπει να προσθεθούν μεταξύ τους. Είναι 16-bit οι αριθμοί που πρέπει να προσθεθούν μεταξύ τους. Είναι 32-bit ή κάτι άλλο διαφορετικό. Έτσι λοιπόν η αρχιτεκτονική SIMD, στις SIMD επεκτάσεις, η MMX τεχνολογία ουσιαστικά, βλέπετε ότι μπορούσε να χειριστεί 8 packed byte integers, όπου τα ορίσματα είναι 8 characters, του ενός byte δηλαδή. Ή μπορούσε να χειριστεί 4 packed word integers, δηλαδή τα ορίσματά σου να είναι 4 ακέραιοι των 16 bit ο καθένας. Τι άλλη επιλογή έχουμε. 2 packed double word integers, 2 ακέραιοι των 32 bit. Ή ένας 64 bit, που εκεί βέβαια δεν έχουμε multiple data, έχουμε ένα όρισμα, έτσι. Απλά το ένα όρισμα σαν δεκαδικός αριθμός, σαν ακέραιος αριθμός μπορεί να φτάνει τόσα bit. Στην SSE, αυτό ήταν στην MMX τεχνολογία. Στην SSE τεχνολογία οι καταχωρητές έχουν περίπου τα ίδια πράγματα, μάλλον όχι περίπου, έχουν και αυτά που είχε η MMX τεχνολογία, επιπλέον όμως μπορούσες να έχεις και 4 packed single precision floating point values. Δηλαδή μπορούσες να έχεις multiple data και με πραγματικούς αριθμούς. Ενώ η MMX είχε μόνο παράλληλη επεξεργασία για ακεραίους. Η SSE είχε και για πραγματικούς μέχρι 4 ορίσματα παράλληλα να εφαρμοστεί η ίδια λειτουργία. Στο SSE 2 και 3 είχαμε όλα τα προηγούμενα, αλλά βλέπετε ότι έχουμε 2 packed double word integers όπως και εδώ, ένα quad word, και τώρα όσον αφορά τις floating point λειτουργίες, επιπλέον είχαμε και 2 double precision floating point αριθμούς. Δηλαδή, να εφαρμοστεί μια λειτουργία όχι σε έναν, αλλά σε 2 πραγματικούς αριθμούς, αλλά διπλής ακρίβειας τώρα, γιατί έχει περισσότερα bit αναπαράστασης. Δείτε εδώ τα απλής ακρίβειας. Το απλής ακρίβειας εδώ ήταν 32 bit. Το διπλής ακρίβειας εδώ είναι 64 bit για την αναπαράσταση ενός δεκαδικού αριθμού.
ή οι κάποιοι άλλοι συνδυασμοί. 16 byte, ή 8 word, ή 4 packed double word, ή 2 quad word, 2 64 bit δηλαδή αριθμοί. Αυτοί ήταν όλοι οι δυνατοί συνδυασμοί που μπορούσες να κάνεις στην πραγματικότητα με αυτό. Hyperthreading. Το hyperthreading είναι ο προπομπός κατά κάποιο τρόπο των πολυπύρινων επεξεργαστών. Όταν λέγαμε threads, όταν μιλάγαμε για threads την εποχή, για νήματα δηλαδή, την εποχή που δεν υπήρχαν ούτε καν πολυνηματικοί επεξεργαστές, η έννοια του threading υπήρχε. Και σε συστήματα Unix παλιά που υπήρχε ένας επεξεργαστής μόνο, πάλι είχαμε πρώτα απ' όλα το multiprocessing, όπου πολλές διεργασίες τρέχουν φαινομενικά ταυτόχρονα, δεν γίνεται αυτό στην πραγματικότητα, το λειτουργικό σύστημα απλά δίνει κβάντα χρόνου στην καθεμία διαδικασία και εναλλάσσει τις διαδικασίες γρήγορα και εσένα σου φαίνεται ότι τρέχουν πολλές μαζί ταυτόχρονα. Γι' αυτό μπορούσε να υποστηρίξει και multitasking και multi-user περιβάλλοντα. Αλλά στο multiprocessing έχεις πιθανότατα ξεχωριστά προγράμματα που τρέχουν ταυτόχρονα. Όταν λέγαμε multithreading ότι υποστηρίζει ένα κώδικας, είχαμε την έννοια της φαινομενικής παραλληλίας ότι δύο νήματα τρέχουν ταυτόχρονα, όμως η διαφορά από το multiprocessing ήταν ότι τα νήματα διαχειρίζονταν κοινό χώρο μνήμης, κοινές μεταβλητές. Αυτή ήταν η βασική διαφορά τότε τουλάχιστον, όταν εγώ έγραφα multiprocessing C, ας πούμε, C για multiprocessing, η διαφορά όταν έκανα πολλαπλές processes ήταν ότι η κάθε process διαχειριζόταν το δικό της χώρο μνήμης. Στο multithreading, τα threads είχαν κοινές μεταβλητές. Και αν το ένα άλλαζε κάτι στη μία μεταβλητή, την αλλαγή αυτή την έβλεπε και το άλλο thread ταυτόχρονα. Και έπρεπε να είναι συντονισμένα καλύτερα αυτά, έτσι. Ενώ, έτσι σας το λέω εγκυκλοπαιδικά λίγο περισσότερο αυτό, ενώ στο multiprocessing, όταν κάναμε, ας πούμε, για παράδειγμα, σε Unix συστήματα fork, που η εντολή fork έσπαγε το τρέχον, την τρέχουσα process και έφτιαχνε ένα αντίγραφό της, στο αντίγραφο της διεργασίας έπαιρναν αντίγραφα, το αντίγραφο της διεργασίας έπαιρνε αντίγραφα και των μεταβλητών. Και από εκεί και πέρα, όσες μεταβλητές δούλευε το νέο process, ήταν οι δικές της. Ό,τι και να άλλαζε δεν επηρεάζαν τις μεταβλητές του παλιού process. Αν μπορεί να καταλάβετε λίγο έτσι γενικά τι σημαίνει αυτό. Αυτό όμως δεν μας απασχολεί τώρα, παιδιά, γιατί εδώ απλά θέλουμε να δούμε σε επίπεδο hardware τι έγινε για να υποστηρίζετε το multithreading. Αντί λοιπόν να είναι καθαρά φανταστική και ιδεατή η έννοια της πολυνηματικής εκτέλεσης, οι επεξεργαστές αυτοί δίνουν τη δυνατότητα δύο threads να εκτελούνται πραγματικά παράλληλα σε διαφορετικά μονοπάτια εκτέλεσης από διαφορετικά resources υλικού, διαφορετικούς πόρους υλικού. Συνήθως δύο, λέει, αυτό μπορεί να ήταν και διαφορετικό. Μετά δημιουργήθηκαν οι πολλαπλοί πυρήνες, αρχικά διπυρηνοί, και αν ένας πυρήνας έχει και πολλαπλά threads, τότε έχουμε συνδυασμό, όπως θα δούμε στην επόμενη διαφάνεια. Για παράδειγμα, εδώ βλέπετε το μοντέλο D, Pentium D, Dual, που είναι διπυρηνό. Βλέπετε ότι τα βασικά μονοπάτια εκτέλεσης, Architectural State, Execution Engine, API-C και Bus Interface, είναι όλα διπλά. Κάθε επεξεργαστικός πυρήνας είναι δύο ανεξάρτητοι επεξεργαστές. Και γιατί ουσιαστικά έχουμε αυτό εδώ το πράγμα, έχει σημασία να δούμε ποια μπλοκ είναι αυτά που πολλαπλασιάζονται σε κάθε περίπτωση. Παρατηρήστε λίγο με περισσότερη λεπτομέρεια ποια μπλοκ είναι αυτά που μας ενδιαφέρουν κυρίως, το αν θα είναι διπλά ή μονά σε κάθε ένα από τα δύο. Είναι λίγο περίεργα τα πράγματα. Πρώτα απ' όλα βλέπουμε κάτι που λέγεται Architectural State. Αυτό, παιδιά, συνήθως αναφέρεται στους καταχωρητές του συστήματος. Οι καταχωρητές εδώ πέρα, θυμηθείτε, ήταν ο EAX, EBX, ECX, EDX, οι segment καταχωρητές, stack segment, code segment, data segment, extended segment κλπ. Και flags, ο instruction pointer,
Όλοι αυτοί οι καταχωρητές φτιάχνουν το περιβάλλον εκτέλεσης ενός προγράμματος, ενός κώδικα. Αυτό λοιπόν, όταν έχεις, για παράδειγμα, 2 πυρήνες, είναι προφανές βέβαια ότι θα υπάρχουν 2 τέτοια. Ένα περιβάλλον για κάθε ένα από τους πυρήνες. Αλλά αυτό βλέπετε και εδώ, γιατί ας συγκρίνουμε ταυτόχρονα και το δίπλα σχήμα, που είναι ο Pentium Processor Extreme Edition, που ήταν διπυρηνός, αλλά κάθε πυρήνα τους ήταν δινηματικός. 2 threads υποστήριζε. Αυτά που βλέπετε εδώ είναι τα threads, τα 2 που έχει ο κάθε πυρήνας. Όλη η στήλη αυτή εδώ είναι ένα ολόκληρος επεξεργαστής και αυτό εδώ είναι ένας ολόκληρος επεξεργαστικός πυρήνας επίσης. Βλέπετε ότι και στην πολυνηματική εκτέλεση το architectural state διπλασιάζεται. Είναι πολλαπλό. Γιατί κάθε νήμα πρέπει να έχει το δικό του περιβάλλον, οι δικοί του καταχωρητές το τι δείχνουν από την εκτέλεση του ξεχωριστού προγράμματος. Το execution engine είναι οι μονάδες εκτέλεσης, είτε ακέραίες, είτε πραγματικών αριθμών, είτε floating point unit δηλαδή. Επειδή, όπως είχαμε πει, το execution unit έχει ούτως ή άλλως πολλαπλά κομμάτια, είχε, αν θυμάστε, στον Pentium Pro 2 ακέραιους, 2 τμήματα εκτέλεσης για ακέραιους αριθμούς και ένα για πραγματικό αριθμό. Άρα, αυτή η τριάδα, ας πούμε, execution units, δεν υπάρχει διπλή όταν μιλάμε για πολυνηματικό. Γιατί οι σχεδιαστές είπαν, αφού έχουμε 2 execution units εδώ και ένα floating point unit, αυτά ας μοιράζονται μεταξύ των 2 προγραμμάτων που πάνε να τρέξουν. Μπορεί το ένα πρόγραμμα να θέλει μια ακέραια και το άλλο μια ακέραια. Ωραία, θα πάρουν από μια execution unit ακεραίων αριθμών το καθένα. Κανένα πρόβλημα. Μπορεί το ένα νήμα να θέλει μια εκτέλεση πραγματικών αριθμών και μια εκτέλεση ακεραίων. Θα πάρει το integer execution unit, το άλλο το floating point execution unit. Τι δεν μπορούσαν ταυτόχρονα να κάνουν, για παράδειγμα να τρέξουν και τα 2 νήματα, 2 εντολές πραγματικών αριθμών. Γιατί το floating point unit είναι ένα. Οπότε δεν μπορεί να γίνει παράλληλα αυτή η δουλειά. Αυτό εδώ ακούγεται λίγο περίεργα. Ο APIC, όπως σας είχα πει, είναι ο Advanced Programmable Interrupt Controller. Γιατί τα interrupts να πρέπει να διπλασιαστούν ανά πυρήνα ή ανά hyperthreading? Έχουμε πει ότι τα interrupts παίζουν ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στην εκτέλεση πολλών πραγμάτων παράλληλα. Γιατί ακριβώς επιτελούν, παιδιά, τον συντονισμό που χρειάζονται τα παράλληλα τμήματα μεταξύ τους. Όταν το ένα θέλει να ξυπνήσει το άλλο, να το σκουντίξει όπως λέμε στο Facebook ή να του πει ότι περιμένω κάτι να μου δώσεις, για να γίνει άμεσα και γρήγορα η συνεννόηση γίνεται με interrupts. Το ένα προκαλεί interrupts στο άλλο. Γι' αυτό βλέπετε ότι αυτό το τμήμα χρειάζεται διπλό. Και βέβαια το bus interface χρειάζεται αναεπεξεργαστικό πυρήνα, γιατί ουσιαστικά μπορεί να είναι ανεξάρτητα τελείως τα προγράμματα σε διαφορετικές θέσεις μνήμης που τα χρειαζόμαστε. Άρα χρειαζόμαστε εντελώς ανεξάρτητη προσκόμιση. Αυτό έτσι λίγο γενικά για να θυμηθούμε και να καταλάβουμε πολυπύρινους και πολυνηματικούς επεξεργαστές στην πράξη σαν πραγματικό hardware πώς αυτό μπορεί να υποστηριχθεί και όχι ιδεατά μόνο η έννοια του multithreading και του multiprocessing όπως γινόταν παλιότερα με μόνο επεξεργαστικά συστήματα. Επιπλέον υπήρχε το IA32E με κάποιες παραπάνω καταστάσεις λειτουργίας, όπως μπορούσε να τρέξει σε κατάσταση συμβατότητας χωρίς μετατροπές κώδικας για κώδικα που έχει γραφτεί για 32-bit επεξεργαστές. Τώρα πάμε σε 64-bits, όπως βλέπετε. Και για να μην χάσουμε τον παλιό κώδικα, ήταν σαν ένα ενδιάμεσο στάδιο αυτή η αρχιτεκτονική, για να μπορούν και τα δύο να εκτελεστούν, και 32-bits παλιός κώδικας και νέες 64-bits εντολές. Τι άλλο όμως προσφέρει αυτό το interface? 64-bit γραμμικής διεύθυνσης, άρα καταλαβαίνετε πολύ μεγαλύτερες διευθύνσεις, μεγαλύτερο χώρο διευθύνσεων μπορούμε να προσπελάσουμε.
Οι καταχωρητές γενικής χρήσης επεκτείνονται. Προστίθενται άλλοι 8 γενικής χρήσης καταχωρητές. Δεν μας ενδιαφέρει τώρα να μάθουμε τα ονόματα. 8 νέοι καταχωρητές που υποστηρίζουν αυτά που είπαμε πριν, τα SSE, SSE2, SSE3, Single Instruction, Multiple Data που λέγαμε και είχαμε δει τους τύπους σε προηγούμενη διαφάνεια. Οι καταχωρητές δεδομένων είναι 64-μπιτοι. Από αυτούς παίρνει το όνομα ότι η αρχιτεκτονική είναι 64-μπιτοι, παιδιά. Δεν μας ενδιαφέρει τόσο το πόσα μπιτ είναι ο διάβλος διευθύνσεων. Αυτό έχει να κάνει με το πόσο μεγάλη μνήμη μπορεί να δεις. Το πόσο γρήγορο είναι ένα σύστημα έχει να κάνει με το πόσο μήκος έχουν οι καταχωρητές γενικής χρήσης και το data bus. Το data bus εδώ λοιπόν ήταν από τους πρώτους επεξεργαστές που επεκτάθηκε στα 64 bit. Και βλέπετε ότι στην πορεία αναπτύχθηκαν και Windows 64 εφαρμογές 64 που φυσικά θεωρούνται, θεωρητικά τουλάχιστον είναι πιο γρήγορες από τις 32 αφού εκμεταλλεύονται αυτή τη νέα αρχιτεκτονική και διάσταση. Έχουμε κάποια άλλα περισσότερο λεπτομέρειες, θα τα έλεγα αυτά. Ενιαία διευθυνσιοδότηση byte και καταχωρητών, άρα τους καταχωρητές μπορεί να τους δεις και σαν κύρια μνήμη. Έχουμε γρηγορότερη ιεράρχηση των interrupts και νέο σχετικό τρόπο διευθυνσιοδότησης. Λοιπόν, και για το υπόλοιπο της ώρας, παιδιά, θα πω πολύ γρήγορα, μας έχουν μείνει 12-13 λεπτά από τη λήξη του μαθήματος, απαριθμό ουσιαστικά τι ακροδέκτες θα έβλεπε κανείς στον Pentium Pro. Και με μία κουβέντα μόνο να μπορούμε από το όνομα έτσι να φανταζόμαστε αδρά λίγο το ποια λειτουργία επιτελεί κάθε τέτοιος ακροδέκτης. Ας τα πάρουμε λοιπόν τα πράγματα με τη σειρά. Το address bus α3 έως α35. Δεν στέκομαι στη διάσταση του address bus, στέκομαι όμως στο ότι ξεκινάει από το α3 και γιατί όχι από το α0. Πού πήγε το α0, α1, α2. Αυτά έχουν να κάνουν με κάποια θέματα που με ρώτησαν συμφοιτητές σας και νωρίτερα και αφορούν τη δομή της μνήμης. Τι είχαμε πει εδώ πέρα, ότι η δομή της μνήμης είναι κάθε θέση αποτελείται από 32 bit. Άρα, εδώ από την 1.0C, εγώ πήγα στην 1.1.0. Έκανα άλμα 4 θέσεις. Γιατί? Γιατί εδώ αυτή η γραμμή καταλαμβάνει 4 συνεχόμενες διευθύνσεις. Την 1.0C, 1.0D, 1.0E, 1.0F. Και μετά πάω στην επόμενη που είναι η 1.1.0. Άρα, οι διευθύνσεις μου πρέπει να είναι πολλαπλάσια του χώρου στοίχησης. Εδώ όταν μιλάμε για 32 bit πρέπει να είναι πολλαπλάσια του 4. Εάν μιλάμε για 64 bit πρέπει να είναι πολλαπλάσια του 8 οι διευθύνσεις μου. Γιατί κάθε θέση έχει 8 byte σε μια 64 bit αρχιτεκτονική. Το α20 ειδικά μας το έχει ξεχωριστά. Αυτό ήταν για λόγους συμβατότητας σε real mode για να μπορούν να τρέξουν παλιά προγράμματα που έβλεπαν πολύ μικρότερη μνήμη. Δεν χρειάζεται να πω παραπάνω λεπτομέρειες σε αυτό. Το address strobe είναι ένα strobe σήμα που μας δείχνει ποια χρονική στιγμή πάνω στο address bus έχουμε έγκυρα δεδομένα για να μην πάμε σε μεταβατική κατάσταση και κλειδώσουμε τιμές που δεν ισχύουν. Και μαζί με αυτό υπάρχουν και τα address strobes που είναι 0 και 1 και τα οποία εφαρμόζεται κάθε ένα από αυτά τα δύο strobes για διαφορετικό κομμάτι του address bus. Π.χ. οι μισές address γραμμές μπορεί να κλειδώνουν με το address strobe 0, οι άλλες μισές με το address strobe 1. Τι άλλο επίσης βλέπουμε για το address bus που θα εφαρμοστεί και στο data bus. Όταν, παιδιά, άρχισε να αυξάνει αλματωδώς ο ρυθμός που μπορούμε να διαβάσουμε και να γράψουμε από τη μνήμη, αυξήθηκαν και οι πιθανότητες σφάλματος, ακόμα και σε τόσο κοντινή απόσταση από τον επεξεργαστή μέχρι τη μνήμη. Δεν μιλάμε για μετάδοση δεδομένων σε ένα δίκτυο, που εκεί είναι αναμενόμενο λόγω θορύβου να χαλάσουν κάποια δεδομένα. Μιλάμε για μια απόσταση από τον επεξεργαστή μέχρι να διαβάσει από το διπλανό τσιπ που είναι η μνήμη. Επειδή η ταχύτητα είναι τόσο μεγάλη, υπήρχε σοβαρή πιθανότητα να συμβεί λάθος. Και ο πιο εύκολος τρόπος να μπορούν να ανιχνευτούν κάποια τέτοια λάθη είναι κάποια κομμάτια τόσο του address όσο και του data bus να συνοδεύονται από ένα ψηφίο ισοτιμίας, ένα parity bit, που έχετε μάθει στους κώδικες διόρθωσης σφαλμάτων και στα αντίστοιχα μαθήματα πώς ακριβώς αυτά δουλεύουν.
Τι άλλο έχουμε? Το bus clock, το ρολόι του διάβλου. Για την αρχικοποίηση του διάβλου υπάρχει το bus init. Θα δούμε ότι υπάρχει και reset. Το init κάνει αρχικοποίηση του διάβλου. Το reset μπορεί να κάνει και κάποια άλλα πράγματα. Το bus not ready μπλοκάρει την επόμενη αίτηση όταν κάποιο περιφερειακό δεν μπορεί να δεχτεί άλλα transactions, άλλες αναγνώσεις. Είναι απασχολημένο. Το boot select καθορίζει αν η πλατφόρμα είναι συμβατή. Εδώ ήταν ένας ακροδέκτης που αν έμπαινε ένα σωστό μοντέλο επεξεργαστή απάνω, αυτό γινόταν 1. Ενώ αν έμπαινε ένα λάθος μοντέλο επεξεργαστή, δεν ξεκινάει καν το σύστημα, γιατί αναγνωρίζει ότι υπάρχει σφάλμα. Μπορεί να το καταλάβετε ότι αυτό γίνεται, για παράδειγμα, από την αντίστοιχη θέση που μπορεί να είναι το bit select, το ακροδέκτης bit select. Σε ένα μοντέλο μπορεί να είναι τρίτη γραμμή πρώτη στήλη, σε άλλο μοντέλο μπορεί να είναι 7η γραμμή ένατη στήλη στους ακροδέκτες, όπως είναι διατεταγμένοι σε μορφή πίνακα. Το BMP 5/0 είναι ένας breakpoint monitor. Θα δείτε ότι υπάρχουν διάφορα σήματα σε επίπεδο ακροδεκτών που αφορούν το debugging όταν πάμε να κάνουμε και του ίδιου του επεξεργαστή και των προγραμμάτων που τρέχουν. Κάτι τέτοιο αφορά και αυτό. Το BPRI παρακολουθεί τα περιφερειακά τα οποία δεν ζητούν εξυπηρέτηση από τον επεξεργαστή αν κάποιο άλλο έχει προλάβει να ενεργοποιήσει το σήμα. Με άλλα λόγια, αν το σήμα αυτό βρεθεί απασχολημένο, κάποιο περιφερειακό μπορεί να αναστείλει για λίγο την αίτηση εξυπηρέτησής του. Κανονικά το BRO οδηγείται από τον επεξεργαστή όταν ζητάει τον έλεγχο του συστήματος. Είναι κάποια handshake σήματα αυτά ουσιαστικά, δεν επιμένω σε αυτά. Τα bus select ρυθμίζουν τη συχνότητα ρολογιού. Βλέπετε ότι έχω 3 bit, 2 έως 0, που σημαίνει ότι έχω 7 επιλογές για το τι ρολόι θα χρησιμοποιεί ο διάβλος του συστήματος. Να, μπορεί να σκεφτείτε το overclocking, ας πούμε, που έχετε ακούσει για κάποια συστήματα, ότι πιθανότατα θα επηρέαζε κάποια από την τιμή αυτών των 3 bit, αν έχω επιλέξει overclocking. Κάποιοι αναλογικοί τερματισμοί δεν μας ενδιαφέρουν. Το data bus 64 bit, D63 έως D0. Τι είπαμε? Ότι με 64 bit, πρώτα απ' όλα κάτι πριν από τα parities, πριν από την ισοτιμία. Αυτό χωρίζεται σε 16άδες, 4 16άδες και κάθε 16άδα το σύστημα τη χειρίζεται με κάποια ανεξαρτησία. Ένα θέμα ανεξαρτησίας είναι η πολικότητα που θα έχει κάθε 16άδα. Για παράδειγμα, μπορεί να πεις, από τις 4 16άδες που απαρτίζουν τον 64 bit διάβλο δεδομένων, οι πρώτες 16άδες θα είναι most significant bit στα αριστερά και least significant στα δεξιά, αλλά κάποια άλλη 16άδα θα έχει το least significant bit στα αριστερά και το most significant bit στα δεξιά. Αν θυμάμαι καλά, αυτό σημαίνει το polarity. Το πιο σημαντικό ψηφίο αν είναι τέρμα δεξιά ή τέρμα αριστερά, για παράδειγμα. Debug reset. Υπάρχουν πολλά σήματα debug που θα δούμε παρακάτω. Σας είπα πριν, όπως και το breakpoint monitor, ότι για την παρακολούθηση, βηματική εκτέλεση προγραμμάτων κλπ. Υποβοηθείται το σύστημα από κατάλληλο υλικό. Το databus busy μας το δείχνει αυτό το σήμα. Αν ο διάβλος δεδομένων είναι απασχολημένος, όχι γενικά ο διάβλος του συστήματος. Το defer είναι μια ένδειξη σφάλματος που έρχεται από τα περιφερειακά κυκλώματα απ' έξω και δείχνει ότι ζητήσαμε εκτός σειράς κάποια transactions. Δηλαδή κάποιες λειτουργίες που δεν είναι με τη σειρά που τις δέχεται το περιφερειακό κύκλωμα. Ψηφίο ισοτιμίας για τον databus. Βλέπετε ότι έχω 4 ψηφία ισοτιμίας. Μπορεί να καταλάβετε λοιπόν ότι εδώ πάει ένα ψηφίο ισοτιμίας ανά 16 bit του databus. Ένα ψηφίο ισοτιμίας ανά 16 bit του databus. Αυτό databus ready δείχνει ότι υπάρχουν έγκυρα δεδομένα στο databus. Το databus strobe είναι σήματα χειραψίας για να ξέρει αυτός που θα δεχτεί τα δεδομένα από τον databus πότε να τα κλειδώσει, πότε είναι έγκυρα και πότε όχι. Και παρατηρήστε, εδώ πέρα λείπει στον από κάτω μέρος του πίνακα και εδώ 3 έως 0 θα έπρεπε να είναι, αλλά είναι διαφορικά strobes. Δεν είναι single-ended strobes. Δηλαδή, ένα απλό strobe
για το data bus θα μπορούσε να μας πει ότι εδώ έχει μια έγκυρη τιμή το data bus, να την κλειδώσουμε π.χ. στην ανωδική ακμή του strobe. Αυτό σημαίνει strobe, παιδιά. Ότι σε μία ακμή του κλειδώνονται οι τιμές από ένα άλλο διάβλο όταν είναι έγκυρες. Εκεί χρησιμοποιούμε τα strobes. Είδαμε strobes και για το address bus. Αυτό είναι για το data bus. Αυτό θα ήταν single-ended σήμα. Εδώ όμως έχουμε DSTBN και DSTB positive, που σημαίνει ότι το strobe δεν είναι ένα σήμα σε σύγκριση η τιμή του με τη γη, αλλά δύο διαφορικά σήματα που πάνε έτσι. Και το ζευγάρι τους σχηματίζει την ακμή στην οποία θα κλειδώσει το σήμα. Και γιατί είναι διαφορικά? Για λόγους ταχύτητας, παιδιά. Σας έχω εξηγήσει σε άλλο μάθημα πώς με τα διαφορικά σήματα πετυχαίνουμε πολύ μεγαλύτερη αναισθησία στο θόρυβο. Και γι' αυτό μπορούμε να έχουμε μεγάλη ταχύτητα. Έτσι, εξάλλου και το USB καταφέρνει, παρότι είναι σηριακός διάβλος, να είναι πολύ πιο γρήγορος από τους παλιούς παράλληλους. Γιατί είναι διαφορικά τα σήματά του. Τι άλλο μπορούμε να πούμε? Σφάλματα κινητής υποδιαστολής. Κάποια εσωτερικά σφάλματα φαίνονται και σε επίπεδο ακροδεκτών. Ignore numeric error. Είναι ένα input σήμα που αν κάποιος εξωτερικός ζητήσει από τον επεξεργαστή να αγνοήσει ένα σφάλμα αριθμητικό που έχει συμβεί, μπορεί μέσω ακροδέκτη να ζητηθεί αυτό. Init αρχικοποιεί τους καταχωρητές, αλλά αφήνει ανέπαφη την cache του επεξεργαστή. Μοιάζει με το reset, που το reset μπορεί να κάνει άλλο τύπου αρχικοποίηση. Π.χ. να βάζει το μετρητή προγράμματος, να δείχνει απλά στην αρχή και να μην αλλάζει τίποτα άλλο. Να μην πειράζει τίποτα άλλο από τους καταχωρητές. Ρολόγια για την υλοποίηση του debug port, πάλι για debugging αφορούν και αυτά τα σήματα. Κάτι για τη χρήση των interrupt ακροδεκτών είναι το παρακάτω. Ένα identity του επεξεργαστή έχει να κάνει και αυτό με το αν μπαίνει συμβατός επεξεργαστής πάνω στο socket ή κάποιος άλλος που δεν πρέπει να αφήσει το σύστημα να ξεκινήσει γιατί δεν είναι συμβατός. Το lock σήμα υποχρεώνει την ατομική εκτέλεση μιας transaction σε σχέση με τη μνήμη. Για παράδειγμα, για να μην μπερδευτούν πολλές αναγνώσεις και εγγραφές στη μνήμη και να γίνεται η μία να ολοκληρώνεται και μετά να ξεκινάει η άλλη, αυτό μπορεί να επιβληθεί μέσω του σήματος lock. Machine check error που δείχνει ότι υπάρχει κάποιο σφάλμα που επηρεάζει ή όχι τον διάβλο. Processor hot. Για δείτε, έχετε καταλάβει πολλοί από εσάς, ειδικά τώρα που καλοκαιριάζει, ότι μερικές φορές όταν υπερθερμανθεί ο υπολογιστής σας, κλείνει μόνος του. Και αυτό γιατί γίνεται? Για να μην καταστραφεί, να μην θερμανθεί τόσο υπερβολικά, που προλάβει και πάθει ζημιά το hardware πριν προλάβετε να επιληφθείτε. Για να μπορέσει το σύστημα να υποστηρίξει τέτοιου τύπου πράγματα και σε επίπεδο ακροδεκτών έχει αντίστοιχες ενδείξεις. Για παράδειγμα εδώ, η IO ένδειξη processor hot, αν η θερμοκρασία ξεπεράσει ένα επιτρεπτό όριο, έχουμε αυτή τη σηματοδοσία εδώ και μπορεί να ξεκινήσει η διαδικασία του shutdown μέχρι να δούμε τι θα γίνει με τη θερμοκρασία. Επίσης, η εκκίνηση του επεξεργαστή δεν ξεκινάει αν δεν πάρουμε ένδειξη ότι power is good, ότι η τροφοδοσία είναι σταθερή εκεί που πρέπει και το ρολόι είναι σταθερό στη συχνότητα που πρέπει. Αυτό σαν ένδειξη δίνεται στον επεξεργαστή από κάποιο εξωτερικό κύκλωμα που ελέγχει αυτά τα πράγματα. Request. Για τα πάρε δώση με τις μνήμεις μπορεί να έχουμε διαφορετικούς τύπους transaction. Το reset μοιάζει με το init, μοιάζει με το init που είπαμε παραπάνω, αλλά κάνει, όπως σας είπα, πιθανόν άλλου τύπου αρχικοποίηση στον επεξεργαστή. Αυτό το σήμα δείχνει πότε τελειώνει ένα transaction με τη μνήμη, ψηφία ισοτιμίας για τα αρές σήματα. Φανταστείτε, ακόμα και για αυτά τα δύο σήματα είναι τόσο σημαντικά που χρειάζονται ένα parity bit δίπλα, για να μην μεταφερθεί λάθος ένδειξη. Socket, OK. Αν ο επεξεργαστής έχει τοποθετηθεί και έχει κλειδώσει πάνω στο socket, μηχανικά ελέγχει το σύστημα και δίνει ένδειξη σε αυτό το... δίνεται ένδειξη από αυτή την έξοδο. Αυτό εδώ είναι ένα σήμα εισόδου
που οδηγεί σε System Maintenance Mode. Την είχαμε δει αυτή την κατάσταση όταν περιγράφαμε τα mode λειτουργίας του επεξεργαστή. Και αυτό είπαμε ότι είναι για λόγους διαχείρισης. Οι τελευταίες αυτές εδώ δεν έχουμε πολλές ακόμα. Μπορεί να ρίξει σε κατάσταση απενεργοποίησης τον επεξεργαστή για λόγους χαμηλής κατανάλωσης και βλέπετε ότι αφήνει μόνο τα ρολόγια στον ελεγκτή διακοπών και στον εσωτερικό διάβλο, ώστε το σύστημα να μπορεί να ξυπνήσει από hibernate ή sleep mode ή οτιδήποτε άλλο, από δρανοποίηση, με κάποιο interrupt. Υπάρχουν αυτά τα 4 που θα ήθελα να είχα χρόνο να σας μιλήσω για το JTAG interface. Δυστυχώς δεν έχουμε χρόνο. Αφορούν την ελεγξιμότητα του επεξεργαστή από αυτό το interface, το JTAG interface, όταν πρωτοκατασκευάζεται ένας επεξεργαστής, η ίδια η εταιρεία μπορεί να καταλάβει αν δουλεύει σωστά ο επεξεργαστής πριν βγει στο εμπόριο ή όχι. Στη συνέχεια, όταν χρησιμοποιούμε τον επεξεργαστή, όταν θέλουμε να κάνουμε debug το πώς εκτελείται ένα πρόγραμμα βηματικά και να χρησιμοποιήσουμε ένα δεύτερο terminal για να παρακολουθήσουμε την εκτέλεσή του, η επικοινωνία γίνεται μέσω JTAG και όχι μόνο στην Intel, αλλά σε όλα τα μικροεπεξεργαστικά συστήματα. Θα το δούμε ιδιαίτερα στα ενσωματωμένα αυτό. Και 2 τελευταία που αφορούν εδώ πάλι έλεγχο θερμοκρασίας του επεξεργαστή. Είδατε πόσα πράγματα υπάρχει για να ελέγχει το σύστημα από μόνο του, αν πάει να ανέβει υπερβολικά η θερμοκρασία και να προστατευτεί το σύστημα από πιθανή καταστροφή. Λοιπόν, σας εύχομαι καλή επιτυχία στις εξετάσεις.